7 Σεπτεμβρίου του 2025. Πρώτο βίντεο σχολιασμού της επικαιρότητας. Σήμερα, 7 Σεπτεμβρίου του 2025, παραμονή της Δευτέρας 8 Σεπτεμβρίου του 2025, όπου στη Γαλλία η κυβέρνηση του Μπαϊρού που διορίστηκε από τον Μακρόν θα θέσει θέμα ψήφου εμπιστοσύνης. Σε αυτή την ημέρα, μέσα στο Κοινοβούλιο, δεν προβλέπεται να πάρει ψήφο εμπιστοσύνης η κυβέρνηση Μπαϊρού. Θα πέσει, εφόσον δεν θα πάρει ψήφο εμπιστοσύνης, και θα δρομολογηθούν νέες εξελίξεις. Αυτές οι εξελίξεις δεν είναι τυχαίες, έρχονται σαν καρπός στον αγώνα των κίτρινων γυλαίκων επί 7 χρόνια και 365 εβδομάδες. 365 Σάββατα, όπου πρωτοστατούν οι διαδηλώσεις και κινητοποιήσεις των κίτρινων γυλαίκων. Θα μπούμε λοιπόν σε μια μεταβατική περίοδο χάρη στον αγώνα του γαλλικού λαϊκού κινήματος των κίτρινων γυλαίκων. Για αυτή την κατάσταση του λαϊκού αγώνα των κίτρινων γυλαίκων έχω συγγράψει ένα βιβλίο με τον τίτλο «Από το Χρυσό αιώνα του Περικλέου στα κίτρινα γυλαίκα», όπου δείχνω βέβαια πώς γεννήθηκε αυτό το κίνημα, τι πορεία τράβηξε και πού βρίσκεται σήμερα. Και παράλληλα αποδεικνύω μέσα στις σελίδες του βιβλίου αυτού τη σχέση που έχει το γαλλικό λαϊκό κίνημα με τη δημοκρατία της Αθήνας και τον επιτάφιο του Περικλέους. Σχετικά με τις διεθνείς εξελίξεις υπάρχουν δύο μεγάλες δυνάμεις πλέον που οργανώνονται κρυφά και φανερά, και όσο περνάει ο καιρός πολύ πιο φανερά, με σκοπό να καταργήσουν την εξουσία που ασκείται από τα βαθαία κράτη όλων των χωρών κρατών και έχουν υποκινήσει τους διάφορους παγκόσμιους πολέμους και ήταν έτοιμοι να υποκινήσουν και ένα τρίτο παγκόσμιο πόλεμο. Αυτές οι δύο δυνάμεις είναι η Συμμαχία των BRICS και η Αμερική του Ντόναλντ Τραμπ, όπου σιγά σιγά όλο και πιο φανερά φαίνεται η διάθεσή τους να συνεργαστούν για ένα διαφορετικό κόσμο. Πίσω στο φόντο βλέπετε ένα κίτρινο γυλαίκο στο οποίο έχουν αναγραφεί τα αποτελέσματα των βουλευτικών εκλογών, των τελευταίων βουλευτικών εκλογών στην Ελλάδα, όπου φαίνεται πολύ καθαρά ο πρώτος γύρος, το αποτέλεσμα των άκυρων, των λευκών και της αποχής, που είναι στο 42,7 στο πρώτο γύρο και μετά έφτασε στο 56,5 το δεύτερο γύρο των βουλευτικών εκλογών. Ένα ποσοστό το οποίο είναι ίδιο με την αποχή, τα άκυρα και τα λευκά στις βουλευτικές εκλογές της Γαλλίας.